Στον Πειραιά λοιπόν. Έχει αρκετό κόσμο σήμερα. Κυριακή μέρα που είναι. Όλοι βγήκανε να περπατήσουνε. Όπως σας έδειξα και στο προηγούμενο βίντεο που κάνανε αγώνα στα παιδάκια. Πάρα πολύ ωραία εδώ. Ένα υπέροχο μέρος. Κοιτάξτε τι όμορφα. Κάτω βλέπετε ακόμα ο κόσμος κάνει μπάνιο. Αν και εγώ πιστεύω ότι η θάλασσα είναι ακόμα κρύα. Ναι. Οι καφετέριες γεμάτες, τα εστιατόρια γεμάτα. Είναι υπέροχο μέρος. Αρκετό κόσμο κάνει βόλτα, βλέπετε κιόλας. Μια ψυχαλίζει, μια σταματάει. Αρχίζει και βροντάει. Εδώ είναι σαν στο Μαϊάμι πραγματικά όμως. Που λένε ότι στην Ελλάδα δεν έχει όμορφο μέρη. Πώς δεν έχει? Έχει. Και πολύ όμορφα. Κοιτάξτε. Δεν είναι όμορφο. Δεν ξέρω ποιος έχει έρθει και ποιος όχι, αλλά πιστεύω πολλοί έχουν έρθει. Αλλά είναι ένα πανέμορφο μέρος. Και εδώ φυσικά έχουμε με αγάπη τον Πειραιά. Κοιτάξτε, Πειραιάς. Σας ευχαριστώ όλους όσοι με βλέπετε. Σας ευχαριστώ για τα like σας. Να είστε όλοι σας καλά. Σας εύχομαι καλό υπόλοιπο της Κυριακής.